Ευχαριστούμε την κυρία Ουρανία Παπανδρέου Παπαδάκη, βουλευτή Ευβοίας του Λαός, και καλούμε στο βήμα τον κύριο Παναγιώτη Μελά, βουλευτή Α Πειραιώς της Νέας Δημοκρατίας. Κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, συζητάμε τον προϋπολογισμό του 2012 σε μια περίοδο έντονης οικονομικής κρίσης, αφού τα τεκτενόμενα μέχρι σήμερα δεν έχουν καμία απόδοση και δεν βλέπει κανείς φως στο τούνελ. Στάσαμε σε αυτό το πάρα πολύ δύσκολο σημείο λόγω της πολιτικής που ακολούθησε η προηγούμενη κυβέρνηση του Πασόκ. Αφού υποτάχθηκε στο δούνο του και στην Τρόικα, ακολούθησε μια απαράδεκτη οικονομική πολιτική, κόβοντας από τη μια συνεχώς μισθούς και συντάξεις και από την άλλη επέβαλε νέους φόρους και έκτακτες εισφορές. Με την πολιτική αυτή έχει βάλει διπλή και τριπλή θηλιά στο λαιμό των μικρομεσαίων οικονομικά και οικονομικά δυνάτων, και οι άνθρωποι βιώνουν σήμερα αφόρητες καταστάσεις. Έχει προκαλέσει κλείσιμο πολλών μικρομεσαίων επιχειρήσεων και αύξηση της ανεργίας σε πολύ μεγάλο ποσοστό. Η ανεργία έχει φτάσει σήμερα στο 16,3%, η δε ανεργία των νέων έχει φτάσει στο 33%. Λόγω της κατάστασης αυτής, πολλά παιδιά θέλουν να φύγουν στο εξωτερικό προς αναζήτηση εργασίας. Εάν όλα αυτά τα παιδιά φύγουν, ερωτώ, ποια θα είναι η Ελλάδα του μέλλοντος, η Ελλάδα των λαθρομεταναστών και των μεταναστών? Εάν φτάσουμε σε αυτό το σημείο, το έχω πει κι άλλη φορά από το βήμα αυτό, θα πρέπει να ντρεπόμαστε. Ο λαός μας βιώνει εδώ και 2 χρόνια ένα πρόγραμμα σκληρών και ματηρών θυσιών. Και παρόλα τα αυτά έχουμε μηδενική μείωση του ελλείμματος και αύξηση του χρέους κατά 70 δις. Τελευταία επευλήθηκε και το γνωστό χαράτσι ακινήτων μέσω της ΔΕΗ. Επιβάλλεται άμεσα να γίνει πράξη η απαλλαγή αυτή από τους οικονομικά δυνάτους, και το έχει τονίσει αυτό και ο πρόεδρος μας ο Αντώνης ο Σαμαράς. Παρά τα σκληρά μέτρα που έχουν ληφθεί, το δημόσιο χρέος έχει αυξηθεί υπέρμετρα και φέτος θα ξεπεράσει τα 300 δις ευρώ. Ο προϋπολογισμός που συζητάμε, θα χαιρόμασταν όλοι εάν έδινε ελπίδα και προοπτική στη χώρα μας, αν έδινε μια καλύτερη ποιότητα ζωής στην Ελληνίδα και στον Έλληνα. Όμως δυστυχώς οι φόροι και πάλι θα αυξηθούν κατά 3 δις ευρώ, και αυτό το νέο χαράτσι θα κληθούν να το πληρώσουν οι μισθωτοί, οι συνταξιούχοι, οι ελεύθεροι επαγγελματίες, οι αγρότες και λοιπά, δηλαδή η μικρομεσαία τάξη. Η ύφεση και η ανεργία θα καλπάσει ακόμη περισσότερο, γι' αυτό δεν είναι βέβαιο κατά πόσο θα είναι υλοποιήσιμος ο προϋπολογισμός. Η ύφεση θα αυξηθεί στο 2,8%, που σημαίνει ότι για 5η συνεχόμενη χρονιά η ύφεση παραμένει στη χώρα μας. Έτσι τα επόμενα χρόνια πιθανώς να είναι πιο δύσκολα και από αυτά που περάσαμε. Γι' αυτό, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, έχουμε εθνική υποχρέωση όλοι να κοιτάξουμε να κρατήσουμε όρθια την Ελλάδα, όρθιο τον ελληνικό λαό. Πρέπει όλοι να βάλουμε πάνω απ' όλα την Ελλάδα, και αυτό δεν το λέω τώρα, το έχω αναφέρει και στον προηγούμενο προϋπολογισμό. Είχα τονίσει πέρυσι ότι όσα κόμματα βάζουν πάνω απ' όλα την Ελλάδα πρέπει να καθίσουν σε ένα τραπέζι και να καταθέσουν τις καλύτερες απόψεις για τη σωτηρία της χώρας μας. Ο πρόεδρος μας, ο Αντώνης ο Σαμαρά, δέχθηκε προμηνών την πρόταση για συνένεση του κυρίου Παπανδρέου. Όμως ο κύριος Παπανδρέου έκανε πίσω, άγνωστο για ποιο λόγο. Προημερών, ο κύριος Παπανδρέου συνειδητοποίησε τα λάθη του και την απαράδεκτη πολιτική του και απεχώρησε από τη θέση του Πρωθυπουργού και οδηγήθηκαν σε μια συγκυβέρνηση ή μεταβατική κυβέρνηση με τον κύριο Παπαδήμου. Επιβάλλεται τώρα η κυβέρνηση με τα κόμματα να βάλουν πάνω απ' όλα την Ελλάδα, το τονίζω και πάλι, και να βρουν τις καλύτερες δυνατές λύσεις για τη σωτηρία της χώρας. Λύσεις σοβαρές,
υπεύθυνες, υλοποιήσιμες και αποτελεσματικές για το καλό του ελληνικού λαού, για να οδηγηθεί η Ελλάδα σε ένα καλύτερο δρόμο, σε δρόμο σταθερότητας και ανάπτυξης. Ο κύριος Βενιζέλος έχει αναφέρει περίπου προπενταμήνου κατ' επανάληψη ότι θα βρει και θα φορολογήσει τα 600 δις ευρώ μαύρα λεφτά που είναι στην Ελβετία. Τίποτα δεν έχει γίνει μέχρι σήμερα. Έχει λεχθεί ότι υπάρχουν 3.800 μεγαλοφοροφυγάδες. Να βρεθούν άμεσα οι μεγαλοφοροφυγάδες και να φορολογηθούν. Δεν επιτρέπεται. Το τονίζω, δεν επιτρέπεται να καταπιέζεται αφόρητα και συνεχώς η μεσαία οικονομική τάξη και κάτω και σε πολλούς να έχουν δημιουργηθεί και ψυχολογικά προβλήματα και να διαφεύγουν οι μεγαλοφοροφυγάδες. Εδώ θέλω να τονίσω και κάτι άλλο. Ακούστηκε για βουλευτάς ότι έχουν μαύρα λεφτά στην Ελβετία. Επιβάλλεται να ελεγχθούν, να φορολογηθούν και να κατανομαστούν, διότι από τέτοιες τακτικές και από την κατάσταση που έχει φτάσει η οικονομία μας έχει αποξιωθεί όσο ποτέ άλλοτε το πολιτικό σύστημα. Το έχω πει κι άλλη φορά από το βήμα αυτό. Για να αποκατασταθεί η τιμή και η αξιοπρέπεια του πολιτικού συστήματος πρέπει να ματώσει. Και όταν λέω να ματώσει, εννοώ έλεγχο σε όλους, έλεγχο σε βάθος και όποιος τα έχει αρπάξει και πίσω να τα φέρει και να τιμωρηθεί. Εξάλλου, αυτό το οποίο έχει πει και ο πρόεδρος μας, ο Αντώνης ο Σαμαράς, δεν επιτρέπεται με τίποτα η απαράδεκτη τακτική κάποιο πολιτικό να ρίχνει λάσπη σε όλους. Ο κύριος πρόεδρος της Βουλής, ο κύριος Πετσάνικος, είπε πριν από λίγο ότι θα ξεκινήσει ο έλεγχος. Πιστεύω να γίνει πράξη. Υπάρχουν ή μπορεί να υπάρχουν κάποιοι πολιτικοί οι οποίοι είναι ανέντιμοι, αλλά υπάρχουν και οι έντιμοι και οι πεντακάθαροι. Ακόμη, όπως σας είπα προηγουμένως, πρέπει να κοιτάξουμε όλοι μαζί και δυναμικά να ανασώσουμε την Ελλάδα. Να εκμεταλλευτούμε όποια πλουτοπαραγωγική πηγή έχουμε. Πετρέλαιο, φυσικό αέριο, χρυσό κλπ. Ακόμη οφείλουμε να ελαττώσουμε την κρατική σπατάλη στο 0. Αυτή τη δύσκολη περίοδο που διερχόμεθα, το τονίζω, πρέπει να φτάσει η κρατική σπατάλη στο 0. Ο κάθε ένας που έχει μια κρατική θέση, τελειώνω κύριε Πρόεδρε σε λίγο, επιβάλλεται να σέβεται το κρατικό χρήμα περισσότερο από το δικό του. Το δικό του έχει δικαίωμα να το σπαταλά. Το κρατικό χρήμα όμως είναι χρήμα των πολιτών. Και οι πολίτες σήμερα οικονομικά καταπιέζονται και πολλοί έχουν φτάσει σε σημείο απόγνωση. Υπάρχουν πολλοί που έχουν κάποια ποιότητα ζωής και σήμερα σιτίζονται από την κοινωνική ευαισθησία της Εκκλησίας. Η Μητρόπολη του Πειραιάς, παραδείγματος χάρη, σιτίζει καθημερινά 3.500 πολίτες. Εκτός από αυτά που ανέφερα, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, μπορεί να κατατεθούν και άλλες απόψεις, οι οποίες, όπως σας είπα, να είναι σοβαρές, υπεύθυνες και υλοποιήσιμες για το καλό της κοινωνίας. Η Νέα Δημοκρατία έχει καταθέσει τέτοιες απόψεις για να δοθεί μια ανάσα στον ελληνικό λαό, να δημιουργηθεί ανάπτυξη, να έχουμε επανεκκίνηση της οικονομίας. Ο λαός, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, θέλει πράξη για τον καλό του. Τα λόγια τα παλιά και τα μεγάλα τα έχει βαρεθεί, γιατί μέχρι σήμερα δεν έχουν υλοποιηθεί και δεν του έχουν προσφέρει τίποτα. Μόνο με πράξεις θα μπορούσαμε να βγάλουμε την Ελλάδα από αυτή την στενοπό που διέρχεται. Μόνο με πράξεις θα μπορέσουμε να κρατήσουμε την Ελλάδα στο ευρώ. Μόνο έτσι θα μπορέσουμε να δώσουμε ελπίδα και προοπτική στον ελληνικό λαό και κυρίως στα νέα παιδιά. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον κύριο Παναγιώτη Μελά, βουλευτή Α Πειραιώς της Νέας Δημοκρατίας.